για να φανεί αστείο. Μαλάκα Φώτη, άντε έλα. Περίμενε ρε πλάκα. Φώτη, έλα γρήγορα. Περίμενε. Έλα. Δεν με νοιάζει τι γίνεται, θα έρθεις. Τώρα όμως. Αργείς. Αργείς, θα το αρχίσω μόνος μου. Θα πάω να παίξω μόνος μου, Φώτη, θα σε παρατήσω. Ακόμα offline είσαι ρε. Άντε πες. Μπες. Αν συνεχίσεις δεν θα πω. Μπες. Έλα σοβαρά μπες. Κάτσε να βάλω το μίσο να κάνω το set. Μπήκες. Προσπαθώ. Οκ. Καλά, αυτό το κομμάτι θα το κόψω λογικά. Δεν το αφήσω. Αν δεν το ξεχάσω θα το κόψω. Μην το κόψεις, είμαστε πολύ ευτυχοί για να το κόψεις. Απλά θα βγει το βίντεο 50 λεπτά. 500. Σιγά. Θα κάνει μόνο 3 μέρες για να ανεβεί στο YouTube. Αυτές τις μέρες που θα με τρίμηρη αυτό θα ανεβαίνει ρε. Έτσι. Ναι. Γελάς. Ισχύει. Γιατί κάνω share screen. Μισό, όση ώρα πέσαμε έκανα share screen. Γι' αυτό που κολούσες ρε μαλάκα. Φώτη, σε παρακαλώ μπες τώρα. Έλα μπες, γιατί δεν ξέρω τι θα γίνει ρε. Κάτσε γιατί έβαλα λάθος mod. Wow, ρε να κοιτάω και να βλέπω το κόκκινο γύρω γύρω και ξαφνικά να βλέπω και το share screen για να είμαι στο καλό. Ρε θα μπεις! Τι φάση! Send invite ξανά! Περίμενε. Πάω παίξω μόνος μου. Μπαίνω. Α, έπρεπε. Χωρίς αυτό δεν πάμε. Τι βίντεο θα κάναμε αν δεν έγραψες το game. Τι εννοείς, τι έγραψα. Δεν ξέρεις τι έγραψες Τι δηλαδή, έγραψα κάτι. Ρε, Φώτη. είσαι τρελός. Βλέπεις πράγματα. Ναι, βλέπω πράγματα που εσύ δεν βλέπεις. Κανένας νομίζω δεν τα βλέπει. Εντάξει, για μια φάση νόμιζα ότι δεν κάναμε record και απλά μιλούσαμε Ρε, έτσι στο έχω άκυρο. 90 ping τελικά. 133 έχεις φλάκα. 90 μου λέει, 100 μου λέει. Ναι, τώρα μου λέει 93. Μάλλον έφταιγε το share screen, ρε. Μάλλον. Σου παίζω και με 60 fps. Μαλάκα γιατί τρώω τέτοια frame. Ρε και το ping μου τώρα. Ναι. Πάμε. Τι γαμάτο μίσιο. Όχι. Θα το τελειώσουμε, τι φάση. Θα το τελειώσουμε τώρα αυτή τη φορά ή θα ξέρω, είναι τον ήχο τον κάνει record ή θα είμαστε σαν εγκαθυστερημένα. Τον ήχο τον κάνω record, δεν το έχω σταματήσει. Ένα εικόνα αρχή την κάνει record. Ναι, νομίζω. Ναι ρε, πάτσε F9. Τώρα το πάτησε στο F9. Το F9 για να βλέπει το FPS ρε. Όταν είναι κόκκινα φώτα σημαίνει ότι κάνει record. Ναι ρε, σου μαθαίνω το fraps. Μήπως και αυτό το τριγωνάκι που έχει στην οθόνη στο άστρο είναι ο κέρσορας. Όχι. Βασικά κανένας δεν ξέρει. Μπορεί και να είναι. Οι θεοί το βάλανε εκεί πέρα, Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Δεν θα μάθουμε ποτέ γιατί είναι εκεί πέρα. Απλά υπάρχει. Όχι! Καμπούμι. Δεν ανοίγω. Θα ανοίξεις. Ωραία, να Δεν σκικάρω. μπορεί. Σκάσε. Δεν μπορώ. Εγώ έτσι πίστευα. Μάριε, θα σου θυμίσω ότι δεν παίζουμε σγκο. Παίζουμε κουπέρα αυτής, εντάξει. Δεν έχει σημασία. Άντε, τώρα σοβαρά άνοιξε. Παράπαμε. Τώρα έτσι γιατρός θα πάει να πάρει quick revive. Ποιος είμαι. Μη! Ο Νικολάη. Έλα, σοβαρά άνοιξε. Για να σου δω. Γύρνα λίγο. Εδώ είμαι. Καλά σου, δεν γίνεται. Φοράω ρε γύρω γύρω από το κεφάλι μου μαντήλα. Ο Νικολάη είσαι. MP5. Να το χώσεις στο κόλο σου, MP5. Οκ. Ω Μάρια έρχονται ζόμπι ρε. Σοβαρά. Ρε τι έβαλε. Ω fuck. Νόμιζα καμπέιν έβαλα ρε. Α, αυτό γιατί έχει ζόμπι.
Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Ρε φαντάσου, παίζουμε 60 FPS σταθερά. Ναι, δεν ρώτησα Ένα όμως. save που έβαλα high performance. Παίζει το advanced warfare τώρα να μην είναι τόσο περίεργα. Παίζει να έχεις παίξει μόνο ένα game. Α, πέφτω. Άχρηστε! Ρε, Εσύ άντε έκανε πες τράπεζα στο όλη Minecraft. στέση, είσαι άχρηστος. Μια. Σκάσε! Έκανα texture pack στο Έκανε. Minecraft, Texture pack. Θα σε σκικάρω Μήπως τώρα. έκανες texture pack. Μήπως έκανες το default texture pack. Χαίρεσαι που άλλαξε απλά. Όχι σοβαρά, όχι Ναι, σοβαρά ρε, έκανα εγώ. ακόμα. Εσύ πώς Με το έκανες? μυαλό. Κοίτα τι έχω, Α. κοίτα τι έχω. Τι έχεις, μολότοβ έχεις. Κοίτα τι έχω. Κοίτα το τι έχω, κοίτα το τι έχω. Είναι μυαλό. Για ποιο λόγο τις ξοδεύεις για δύο Είναι ζόμπις? μολότοβ, κανένας δεν θέλει μολότοβ. Μια χαρά είναι η μολότοβ. Μια χαρά για το πούτσο είναι. Ρε, είπες παίρνεις μολότοβ μου. Ναι, είναι φώτης. Α, μα το νάτο. Να ψοφήσεις. Γιατί άνοιξες έχω κουτί? όπλο. Δεν έχει σημασία. Ω, Οκ, μαλάκα. πέσαμε. Πώς η μολότοβ θα σε Όχι. έσωζαν τώρα. Το ξέρεις ότι θα με έσωσαν, έτσι. Μαλάκα, μην χάσουμε ξανά. Τι ρε, Μαλάκα. Φώτη, μην χάσουμε ξανά, ρε, σε παρακαλώ. Πήγαινε, πάρτο. Και τα δύο, πήγαινε. Έχω. Εντάξει. Ωραία, κάνε με Ωραία. revive τώρα. Ρε μαλάκα ψοφάω, κάνε με. Σε γάμισο. Thank you. Ουα. Τι κάνω, όπλο έχω. Ανοίγω την πόρτα. Μάρια. Ναι. Μολότοφ. Γιατί την ξόδεψες? Οι μολότοβ σε έσωσαν, Μάριε. Θα πρέπει να μου πεις Ξέρω. ευχαριστώ Δεν και να πες. μου για να καθαρίζει τα παπούτσια μου τώρα. Ναι. Πρόσχε μην έρθουν από πίσω σου ρε, πίσω σου. Ένα είναι. Είναι ή δεν είναι? Είναι Θα έψεις ή ένα. δεν θα έπαιζες? Όχι. Είσαι ή δεν είσαι περίεργος? Εσύ είσαι ο Εγώ δεν περίεργος. μιλήσω από εδώ. Μάρια, κοίτα. Τι. Μπράβο ρε. Όχι το άφησες scroller. Ποιο? Κάμιες. Ρε γιατί έφυγες? Sorry. Μάρια. Όχι. Μη ρε μαλάκα, μη την Ρε ξοδεύεις. μολότοβ. Δεν έχει σημασία. Οι μολότοβ θα φύγουνε. Δεν με νοιάζει, χαμό. Είμαι χαζός. Πού πήγε? Μαλάκα μη πεθάνεις, ένα έμεινε. Φέρ' το μάτι. Μαλάκα έλα κάνε με revive τώρα. Έλα κάνε με revive. Άμω το. Κάνε με. Ω, sorry. Κάνε με revive. Έλα σοβαρά κάνε με. Άντε ρε πλάκα. Εντάξει. Και δεν έχω και μολότοβ τώρα. Άμα. Συμφορά που μας βρήκε ρε φίλε. Φέρ' τα ζόμπι εδώ πέρα να το κάνω. Απλά μας δέχουμε πόντους τώρα, μπας και πάρουμε ποτέ το τζαγ. Ναι. Ισχύει. Δεν μπορώ να πω όχι. Ωπα. Μαλάκα τι frame drop είναι αυτό. Ωπα. Μαλάκα. Πόσο μου τρώει Λάξι, έπαιξε. λάξι. Ναι. Εντάξει. Ρε, τι είναι αυτό? Καμπούμι. Ανοίγω, έλα. Καμπούμ. Μάλλον άνοιξε εσύ να ανοίξει την Άνοιξε επόμενη. Άνοιξε εσύ αυτή, εγώ ανοίγω την επόμενη. Λοιπόν, Πιο πολύ πόντους. φώτος. Τραβά, άνοιξε το power. Δεν έχω. Λεφτά. Έλα γάμο για ζώη που σπονάρεις από κάτω μου. Έλα το άνοιξα. It's open. It's open, λέει. Δεν ξέρω. Ω, μαλάκα! Εντάξει. Ρε, δεν έχω μολότοβ να σου το Μόνο με τις μολότοβ μπορείς να με σώσεις.